Το Sony Xperia Z είναι το τελευταίο πανίσχυρο τηλέφωνο της Sony που ξεχωρίζει σε διάφορους τομείς. Ένα κινητό που συγκεντρώνει όλες τις κορυφαίες τεχνολογίες της εταιρείας. Το τηλέφωνο κυκλοφόρησε πρόσφατα στην ελληνική αγορά, εντυπωσιάζοντας το κοινό τόσο με τα χαρακτηριστικά του, όσο και με την ανθεκτικότητα στο νερό, αλλά και την ποιότητα κατασκευής του. Το πρώτο πράγμα που διακρίνεις όταν έχεις στα χέρια σου το Xperia Z είναι η οθόνη του, αλλά και το γυαλί στο πίσω μέρος της συσκευής. Σε αντίθεση με άλλα κινητά που έχουν γυαλί μόνο στο μπροστινό μέρος, το Xperia Z έχει και στο πίσω μέρος μια εντυπωσιακή γυάλινη επιφάνεια. Στο μπροστινό τμήμα δεσπόζει η τεράστια οθόνη 5 ιντσών με εκπληκτική ανάλυση 1080x1920 και 441 πίξελ ανά ίντσα, μία από τις καλύτερες οθόνες της αγοράς. Στο πίσω μέρος που είναι γυάλινο υπάρχει το λογότυπο της εταιρείας και στο πάνω τμήμα ο φακός των 13,1 MP, καθώς και το δυνατό LED flash. Χάρη στο γυάλινο περίβλημα αλλά και τα ειδικά καπάκια για κάθε είσοδο της συσκευής, το τηλέφωνο μπορεί να είναι ανθεκτικό στο νερό και τη σκόνη. Αυτό το χαρακτηριστικό κάνει το Xperia Z να ξεχωρίζει σε σχέση με τα άλλα κινητά που έχουν βγει στην αγορά. Εντυπωσιακή είναι και η κάμερα του τηλεφώνου που ξεχωρίζει τόσο για την ποιότητα των φωτογραφιών και του βίντεο, όσο και για τις λειτουργίες που έχει. Η λειτουργία Super Auto επιλέγει αυτόματα τις ρυθμίσεις της κάμερας για να έχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Η κάμερα μπορεί να τραβήξει φωτογραφίες στα 12 MP, βίντεο 1080p, πανόραμα, αλλά και φωτογραφίες σε burst mode, όπου βγάζει φωτογραφίες όσο κρατάμε πατημένο το κουμπί φωτογράφησης. Υπάρχει επίσης δεύτερη κάμερα 2,2 MP που βγάζει βίντεο στα 1080p. Ο επεξεργαστής του τηλεφώνου είναι τετραπύρινος 1,5 GHz με εξαιρετικές επιδόσεις και RAM 2 GB. Επίσης υπάρχει αποθηκευτικός χώρος 16 GB που μπορεί να επεκταθεί μέσω microSD. Στο εσωτερικό υπάρχει μια μπαταρία 2300 mAh με πολλές έξυπνες λειτουργίες για εξοικονόμηση ενέργειας. Για παράδειγμα, το πρόγραμμα Stamina Mode αλλά και τα Low Battery Mode που εξασφαλίζουν καλύτερη αυτονομία της συσκευής. Το τηλέφωνο έχει πρόσβαση στις δεκάδες εφαρμογές του Android, ενώ υπάρχουν προεγκατεστημένες δεκάδες εφαρμογές για διαχείριση της μουσικής όπως το Walkman, των ταινιών όπως το Movies, ραδιόφωνο, χάρτες Google και GPS. Ένα άλλο χαρακτηριστικό που κάνει τη διαφορά είναι οι Smart Apps που μπορούν να είναι συνεχώς ανοιχτές σε όποιο σημείο του τηλεφώνου και αν βρισκόμαστε, ενώ μπορούν να τρέχουν παράλληλα με άλλες εφαρμογές. Το Sony Xperia Z είναι ένα από τα καλύτερα κινητά που βγήκαν ποτέ στην αγορά και σου δίνει πολλούς λόγους για να το επιλέξεις, αφού αποτελεί κορυφαία επιλογή για ψυχαγωγία, εργασία και επικοινωνία.